από εδώ θα έχω καμερούλα. Για πίσω. Είσαι. Και μου ήθελα να πάρω Αλφα Ρωμαίο το 85. Δηλαδή, ναι, 75 τούρμπο ήθελα να πάρω. Το όνειρό μου ήταν αυτό. Ναι, ξέρω σέρβις αυτός να πάρω. Αλλά πιο φθηνό έρχεται το επαρδείο. Μα το Θεό. Νίκο, ποιο περιμένουμε ρε φίλε? Λάκα το κοντέο. Δεν take ticket in your lane. Bro, we're already waiting for you. Τα αγγλικά μου τα εξασκίζω ακόμα, οπότε εντάξει. Τα σκίζεις, ναι, τα εξασκίζεις. Θέλουμε να ανοίξει το VTEC. Who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. Yeah, you ain't see me activated, you better hope that you never see me. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up running talking, I'm evaluated. My mind's a weapon, my body's second guessing, I just do it, I was destined, cause I feel like that's a lesson. Persistence and obsession, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You can't stop what's moving, you can't stop what's moving. I'm changing. I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend to me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off your cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. You can change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. Έχει παρακάτω.
Πώς είναι στη βόλτα, σοτ? Ωραία, αρκετά. Έλα, καλά ήταν. Από τις καλύτερες. Εσύ ποντικέτε έχεις να πες. Εγώ ποντικός, εγώ φέρνω παντού. Εντάξει, εντάξει. Εγώ ποντική. Εντάξει, Είναι εντάξει. μπλε. Τι? Είναι μπλε, δεν είναι. Και παίζω θάλασσα. Λες να λύσει χειρόφρενο. Εσύ τι θα μας πεις τώρα, εσύ Εγώ δεν... δεν χόρτασα βόλτα, ήθελα κι άλλο. Πού ήθελες να Νωρίς, πάμε? Πού? Νωρίς, πάμε Θεσσαλονίκη μέσω Λαμίας. Εντάξει, ναι, ναι. Σταματήσουμε και στα Γιάννενα. Παιδιά, για τα πλάνα που είδατε, Το MR2 μου άρεσε πολύ από όλα. ευθύνη έχει αυτός ο άνθρωπος εδώ. Εγώ. Οπότε αν δεν σας αρέσουν, ξέρετε... Υπεύθυνος drone τώρα. Υπεύθυνος τι? Τι είναι αυτή η τσαντούλα? Είναι drone. Το άσπρο είναι γρήγορο, όλα τα λένε για πέταμα. Το μαύρο μου ανήκει. Ποιο είναι εκείνο εκεί στη γωνία? Ναι, εκείνο εκεί στο τέλος. Όπα, κάτσε περίμενα. Μαμά καταστάσεις, κύριε. Τι έχουμε, Φοράμε- τι βλέπουμε, πες μας. Φοράμε απλά ό,τι έβγαλε το εργοστάσιο. Δηλαδή, Ό,τι έβγαλε το εργοστάσιο, τουρμπίνα CT26, ωραία μεγάλη, αλλά στα ψηλά μας περιορίζει και μας πρίζει, αλλά δεν πειράζει, δεν γιατί, χρειάζεται. τι σε ενοχλεί? Τι με ενοχλεί εκεί το μαντέμι να πούμε, εκεί δεν περιορίζει στα ψηλά. Αλλά εντάξει. Intercooler όμως έχουμε αλλάξει, είναι πιο μεγάλο. Να σου πω αυτός γιατί άνοιξε κάπου, έχει και αυτός πίσω μοτέρ. Λες. Το έχω βάλει από Ξέρω. πίσω. Α, εντάξει. Για τους ψυχαναγκαστικούς. The interior. Α, είναι της φίλε. We are stuck in the old good days. Τι είπες εσύ? We are stuck in the old good days. Λοιπόν, μαθήματα αγγλικών, όποιος θέλει να αφήσει σχόλια από εξασκίζετε κάτω. μαζί μου και δεν θα πάτε πουθενά. Φθηνός είναι. Δουλεύω σε ζώνη κιόλας. έτσι. Φθηνός είναι, σε είδος πληρώνεται, εντάξει, ξέρετε εσείς. Οπ. Όπα, τα πάω όλα. Εγώ ένα έχω να πω, παντού υπάρχει ένα Honda. Να, ισχύει. Δεν μπορούμε να ξεμπλέξουμε από τα Honda μας, ακολουθούν παντού. Αλλά δεν είναι Honda ό,τι και ό,τι, έχει VTEC μέσα. έτσι, Όχι, άμα όχι, δεν θέλετε. έχει τίποτα. Τίποτα, Να κρύψουμε λόγια. Σε ένα για τους χοντέο δεν κοντέους, λες ρε ποτέ παιδί τι μου. φοράει. Α, Να κρύψουμε λόγια. Έτσι δεν το βλέπεις το Honda. Όπως το βλέπεις τώρα. Γιατί δεν φοράει τίποτα. Γιατί δεν φοράει τίποτα. δεν μην αποκαλύψω. Που ήρθε με τον Daily και όχι με το τέρας. Έχει κι άλλο, αλλά δεν το δείχνει στο βίντεο. Γιατί δεν είναι για βίντεο. Δεν είναι για δημοσίευση. Αν έφερνα το άλλο, Είναι θα τετρα- έπρεπε να φέρεις το δικό σου, γιατί εντάξει, να μην πω τώρα μπροστά στα παιδιά. Εγώ τι το έγινε. ποδήλατο έχω πει. Μου το κλέβουν. Δεν πω τώρα στα παιδιά τι έγινε. Τετρακίνητο Big Turbo το άλλο. Κίνητο, Τετρακίνητο ποδήλατο. big idea, big dreams. Big όλα. Άσας. Μαζεύω τον drone εγώ τώρα. Κάτι άλλο. Νομίζω το μέλλον με το drone. Πατάει. Βγάλω το χέρι. Φαντάζεσαι να σκάσει κανένας πάνω στον drone. Και τα πλήρωσε όλα, θα κάνουμε καινούργια. Πού εννοώ. Μόνο στη θάλασσα αν πάει. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I